Ζητάμε την κατανόησή σας για το χρόνο που πέρασε. Ήταν οι θέσεις και το κλείσιμο μια διαδικασία δύσκολη, ώστε να μην υπάρξουν θέματα από τα παιδιά του Λυκείου. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω για τρία πράγματα. Πρώτον, μην τραβήξετε φωτογραφίες. Έχουν φροντίσει οι συντελεστές και έχουν βγάλει άπειρες. Θα πάρουν τα παιδιά. Βάλτε τα κινητά σας στο αθόρυβο. Και το τρίτο, ιδιαιτέρως, μην χειροκροτήσετε στη μέση, κρατήστε το για το τέλος και κάνετε το ενθουσιώδες. Αρχίζουμε σε 1 λεπτό.
Στα βάθη της ανθρώπινης ψυχής φωλιάζουν δυνάμεις σκοτεινές και αποτρόπαιες. Πολλές φορές δεν μπορούμε ούτε να τις διανοηθούμε και γι' αυτό όταν φανερώνονται νιώθουμε δυσάρεστη έκπληξη, απορία και ταραχή. Όμως ο σκοτεινός αυτός κόσμος δεν έρχεται στο φως χωρίς σοβαρό λόγο. Συνήθως αναδύεται ως ηφαίστειο για να βάλει σε τάξη τη διαταραγμένη κοσμική αρμονία και να αποδώσει δικαιοσύνη. Όποιος παραβαίνει τον νόμο τιμωρείται όπως υπαγορεύουν οι άγραφοι αιώνιοι νόμοι. Κάποιες φορές τα ιερά αυτά εγκλήματα αναλαμβάνουν να τα διαπράξουν κάποιοι ανώσιοι άνθρωποι που στη συνέχεια τιμωρούνται και αυτοί. Ο Μάντης θα πει πως η νίκη που επιτυγχάνεται με έγκλημα οδηγεί στο έγκλημα. Πολλά γεννούν τον τρόμο, μα το φοβερότερο από όλα είναι ο άνθρωπος. Τι ζητάς αθανασία στο μπαλκόνι μου μπροστά, δε μου δίνει σημασία κι η καρδιά μου πως βαστά. Σε γνωρίσανε στον κόσμο βασιλιάδες ποιητές και ένα κλωναράκι δυόσμο δε τους χάρισες ποτέ. Είσαι σκληρή σαν του θανάτου τη γροθιά, μα ήρθαν καιροί που σε πιστέψανε βαθιά. Κάθε γενιά δική της θέλει να γεννείς ομορφωνιά που δεν σε κέρδισε κανείς. Τι ζητάς αθανασία στο μπαλκόνι μου μπροστά, ποια παραξένη θυσία η ζωή να σου χρωστά. Ήρθαν διψασμένη κρίση, ταπεινοί προσκυνητές κι απ' του κήπου σου τη βρύση δε τους φώτισες ποτέ. Είσαι σκληρή σαν του θανάτου τη γροθιά, μα ήρθαν καιροί που σε πιστέψανε βαθιά. Κάθε γενιά δική της θέλει να γεννείς ομορφωνιά που δεν σε κέρδισε κανείς. Στη μακρινή Κολχίδα φτάνει ο Ιάσον για να πάρει το χρυσόμαλο δέρας. Στον ακραία δύσκολο άθλο του τον βοηθάει η κόρη του βασιλιά της χώρας Αιήτη, η Μύδια, η οποία ξέρει να χειρίζεται καλά τη μαγική τέχνη. Ο έρωτας έχει εκτοξεύσει για τα καλά πάνω της τα φαρμακερά βέλη του
και ερωτεύεται παράφορα τον Ιάσονα. Έρος υπέρ άγαν ελθών. Βασισμένη στους γαμήλιους όρκους του, εγκαταλείπει την πατρίδα της, την οικογένειά της και διαπράττει μια σειρά από ανώσιες πράξεις. Ο εγωιστικά ωφελημιστής και καιροσκόπος Ιάσον, καθώς το ζευγάρι ζει στην Κόρινθο μαζί με τα παιδιά τους, αποφασίζει να παντρευτεί την κόρη του βασιλιά Κρέοντα της Κορίνθου, την νεαρή Γλάφκη, όχι από έρωτα, αλλά από συμφέρον. Η Μύδια μένει εκτεθειμένη και κοινωνικά και συναισθηματικά. Από μια γυναίκα που έχει πραγματικά αδικηθεί στο κρεβάτι, καμιά άλλη δεν είναι πιο επικίνδυνη. Μέσα από τον προδομένο έρωτα και την καταναγκαστική εξορία, καλυφθώνεται η επιθυμία της για εκδίκηση. Τα όπλα της, ο δόλος και η μαγική τέχνη. Να την, έξω από το σπίτι του στην Κόρινθο, σχεδόν σε κατάσταση μανικού ίστρου. Τι άραγε έχει στο νου της? Ποιες σκοτεινές δυνάμεις οδηγούν τα βήματά της? Ο έρωτας πήρε την ψυχή της και τριγυρνάει ξένη στην ψυχή του Ιάσονα. Πρώτη φορά δεν το έχω δει. Μα κι άλλες. Ο σοβαρής τιμός είναι μεγάλο κακό. Στο σπιτικό σου και τη χώρα σου θα μπορέγες να μείνεις. Αν δεχόσουν χωρίς παράπονα, τον αφεντάδουν τη θέληση. Αλλά τώρα θα σε διώξουν για τα πικρά σου λόγια. Όσο για μένα καθόλου δεν με νοιάζει. Κι ας μην πάψεις να λες πως ο χειρότερος από όλους τους άντρες είναι ο Ιάσονας. Μα εκείνα που είπες για τους άρχοντες, να ξέρεις, σαν κέρδος στο διωγμό θα σου κρατήσουν. Πάντα στους οργισμένους βασιλιάδες πάσχιζα να μ' αλλάξω το θυμό τους. Γιατί θα ήθελα στον τόπο εδώ να μείνεις. Γυναίκα, θέλω το καλό σου. Να μην φύγεις μαζί με τα παιδιά, δίχως να έχεις χρήματα και ανάγκη να σε σφίγγει. Τα βάσανα πολλά στην εξορία. Τι όσο μίσος κι αν για μένα νιώθεις, δεν θα ήθελα ποτέ με το κακό σου. Άτιμε! Γιατί αυτή είναι η μόνη βρισιά που έχω να πω στην Ανανδρία. Ήρθες σε εμάς, ο εχθρός, μπροστά μας ήρθες. Ο παραμισητός εμέγες όλους, θεούς και ανθρώπους. Καλά έκανες κι ήρθες, Ιάσον. Την ψυχή μου έτσι θα ξαναφρώσω βριζοντάς σε. Και εσύ θα πικραθείς ακούγοντάς μου. Από τα πρώτα θα μιλήσω. Σ' έσωσα. Καθώς ξέρουν όσοι μπήκαν, Έλληνες στην αργό μαζί σου τότε, που τους φλογόπουλους να δαμάσεις στάδους έστειλαν και με ζέβλες στο χωράφι να σπείρεις στο θανάσιμο. Εγώ πάλι, το δράκοντα που ακίνητος φιλούσε, μες στις φιχτές θηλιές του ανακρατώντας το χρυσό μαλλοδέρα σκότωσα. Μπροστά σου τη σωτηρία απλώνοντας το φέγγος. Πρόδωσα το γονιό μου και το σπίτι μου. Και πιότερο από τον έρωτα σπρωγμένη, παρά τη φρονιμάδα ήρθα μαζί σου. Στην Ιολκό, στα μέρη εκεί του Πηλίου. Και με τα ίδια τα χέρια των παιδιών του σκότωσα απέσια τον Μελία. Κι όλο του το σπιτικό αφάνισα. Και ενώ είδες Πανάθλιε, τόσα καλά που με μαρνιέσαι. Και έσμιξες με καινούργια νύχτα. Τι αν ήσουν άτεκνος ακόμη, θα σου συγχώρεγε κανείς τον πόθο για νέο κρεβάτι. Η πίστη πάει τον όρκο. Αχ, χέρι μου δεξί. Και γόνατά μου, που τόσες φορές τα άγγιξες. Τι κρίμα. Σας μόλεψε ένας άντρας τυποτένιος. Ψεύτικες βγήκαν όλες μου οι ελπίδες. Εμπρός, σαν να σου φίλος θα ρωτούσα. Και τι καλά